Σε αυτό το πρώτο session της τεχνικής εκδήλωσης από εδώ και πέρα, για το Visual Studio 2008, θα ήθελα να παρουσιάσουμε μια ελληνική εφαρμογή, το iTrack Application, όπου ουσιαστικά μπορώ να εντοπίσω βάσει γεωγραφικού πλάτους και μήκους το πού βρίσκεται κάποιο συγκεκριμένο αντικείμενο, είτε είναι όχημα, είτε είναι άνθρωπος, είτε είναι σκάφος. Ναι, λίγοι θα μπορούσαν να κάνουν track ένα σκάφος, μάλλον, το σκάφος τους για παράδειγμα. Αλλά μιλάμε για συσκευές οι οποίες τοποθετώ σε αντικείμενο που θέλω να γνωρίζω τη θέση του, τη γεωγραφική θέση, και με μια πολύ απλή πρακτική μπορώ να παίρνω πληροφορίες είτε μέσω του Virtual Alert. Έχουν χρησιμοποιήσει η ομάδα PhDs και διδακτόρων από το Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Έχουν χρησιμοποιήσει το Visual Studio 2008 και έχουν επίσης χρησιμοποιήσει ειδικά περιφερειακά για GPS, αλλά και Advanced Web Services για να κάνουν reverse, ουσιαστικά αντίστροφη διαδικασία για την ανακάλυψη γεωγραφικού πλάτους και μήκους του αντικειμένου. Άρα μπορώ με δύο τρόπους να έχω πρόσβαση σε αυτή την πληροφορία, είτε μέσω ίντερνετ, μέσω web, όπου κάνω login στην υπηρεσία και παρακολουθώ κάνω track τα δικά μου devices, τα δικά μου iTrack devices, μέσω του Virtual Alert Service, όπου με το γνωστή κόκκινη κοκκίδα εντοπίζω το σημείο, αλλά χρησιμοποιώντας επίσης και το Bird's Eye, όπως ονομάζεται, του Virtual Alert, μπορώ να έχω εντυπωσιακές 3D φωτογραφίες, αλλά να λαμβάνω και πληροφορία σε πραγματικό χρόνο, πέρα από τις αεροφωτογραφίες, σε σχέση με την θέση του αντικειμένου όπου κάνω tracking, και σαφώς και άλλες πληροφορίες, όπως είναι για παράδειγμα σε τι επίπεδο είναι το signal, το σήμα του GPS κτλ. Αυτή η εφαρμογή, αυτό το σύστημα μπορεί μάλλον ήδη χρησιμοποιείται και την εκμεταλλεύονται, αν θέλετε, εταιρείες που έχουν στόλοι οχημάτων που παρακολουθούν τις θέσεις τους, για εντοπισμό ανθρώπων, ηλικιωμένων ή παιδιών. Αναλόγως έχει διαφορετικές εφαρμογές και έχει ενδιαφέρον γιατί χρησιμοποίησαν στο backend και για την ανάπτυξη Visual Studio 2008 SQL Server για τη database τους και, όπως προανέφερα, Web Services και .NET Framework 3.5.